Καλώς ήρθατε ξανά στο κανάλι. Αρχικά θα ήθελα να σας πω ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ για όλα τα subscribe, comments, υποστήριξη κτλ. Είμαι πραγματικά ευγνώμων για όλα. Στο σημερινή ανάγνωση, στο σημερινό μας reading, αυτό που θα δούμε είναι, ουσιαστικά θα κάνουμε μία ενδοσκόπηση, γι' αυτό κιόλας όπως βλέπετε έχω ένα pick a card εδώ όσον αφορά τα συναισθήματα, τις σκέψεις, τις προθέσεις και για το τι πρόκειται να συμβεί με αυτόν ή με αυτήν που θα σε ενδιαφέρει. Για το λόγο αυτό έχω τρεις ομάδες εδώ, την ομάδα 1 με την κίτρινη καρδούλα, την ομάδα 2 με τη φούξια καρδιά και την ομάδα 3 με την πράσινη. Η ομάδα 1 με το deck αυτό εδώ, Star Spinner, η ομάδα 2 με το deck Ethereal Visions και η ομάδα 3 με το Pink Classic Tarot. Διαλογιστείτε σε αυτές τις τρεις ομάδες για να διαλέξετε ένα από τα τρία pile και θα τα πούμε σε λίγο. Όσοι διαλέξατε την ομάδα 1, πάμε να δούμε με την κίτρινη καρδιά και το Spinning Star Deck. Πάω να ανακατέψω. Οι σκέψεις τους, τα συναισθήματά τους, οι προθέσεις τους και τι σκέφτονται να κάνουν στο άμεσο και στο μακρινό μέλλον με εσάς. Ποιες είναι δηλαδή οι σκέψεις τους επίσης όσον αφορά τη μεταξύ σας σχέσεις για κοντινό και μακρινό μέλλον. Ομάδα 1. Λοιπόν, πάμε να δούμε αρχικά σκέψεις για το άτομο που σας ενδιαφέρει. Σκέψεις για την ομάδα 1, για το άτομο που μας ενδιαφέρει. 2 έπεσα. 2. Σκέψεις για το άτομο που μας ενδιαφέρει. Μάλλον οι δικές τους σκέψεις. Τα συναισθήματά τους. Οι προθέσεις τους. Θα πάω μάλλον λίγο πιο πάνω εδώ. Πολλούς κρίσταλους εδώ, πάντα μεταφέρω λιγάκι πιο πάνω και άμεσο και μακρινό μέλλον. Αυτή βγήκε κατευθείαν το άμεσο και τι πρόκειται να γίνει σε κοντά χρονικά και πιο μακριά. Πάω να ανοίξω τις κάρτες μου. Σκέψεις. Ας τα δούμε όλα. Συναισθήματα. Και προθέσεις. Οι προθέσεις τους προς τα εσάς. Κοντινό μέλλον και μακρινό μέλλον. Λοιπόν, φίλοι μου, όπως λέγαμε, για την ομάδα 1 έχουμε ανοίξει τα χαρτιά εδώ λίγο να δούμε τι γίνεται και έχω να σας πω το εξής. Στην πρώτη σειρά, στην οποία βλέπουμε σκέψεις, με την πρώτη κάρτα
που είναι ανάποδα, Queen of Pentacles reversed, ή αλλιώς βασίλισσα των πεντάκτηνων ανάποδα. Εδώ μας δείχνει ότι μιλάμε για ένα άτομο, αυτό που σας ενδιαφέρει δηλαδή, το οποίο είναι πάρα πολύ αφοσιωμένο στη δουλειά του. Πιο πολύ αφοσιωμένο στη δουλειά του παρά στο αισθηματικό κομμάτι. Ενδεχομένως να είναι workaholic ή απλά έχει δώσει όλο του το focus σε αυτό το κομμάτι, στο επαγγελματικό. Είναι λίγο μπερδεμένος, βλέπουμε ή μπερδεμένη, έτσι, με το 9 των πεντάκτηνων ανάποδα. Είναι σε μια κατάσταση λίγο με τη δουλειά, είναι λίγο ανακατεμένα τα πράγματα, προσπαθεί να ανασυνταχθεί. Λογικό μου φαίνεται, γιατί έχουμε Σεπτέμβριο και όλοι έχουμε γυρίσει από τις διακοπές και είμαστε κάπως έτσι, ακόμα δεν έχουμε προσαρμοστεί, έτσι, οπότε προσαρμόζεται, είναι σε αυτή την κατάσταση. Είναι λίγο μπλοκαρισμένος ή μπλοκαρισμένη, μου το βγάζει αυτό, μου έχει εμφανιστεί πολύ έντονα αυτό το μπλοκ. Ενδεχομένως αναβάλει πράγματα, είναι λίγο κουρασμένος, λίγο αβέβαιος. Όλα αυτά βέβαια σχετίζονται με τη δουλειά του. Χρειάζεται βοήθεια σε αυτό το κομμάτι, έτσι. Ίσως χρειάζεται βοήθεια... Οπα, δεν ήταν καλό αυτό. Χτύπησα. Λοιπόν, ίσως ξαναλέω, χρειάζεται βοήθεια σε αυτό το κομμάτι, να οργανωθεί λίγο, δηλαδή με τη δουλειά του είναι πολύ απασχολημένος στο μυαλό του ή στο μυαλό της, σκέφτεται πολύ το επαγγελματικό κομμάτι, δεν ξέρει τι να κάνει, ενδεχομένως να θέλει βοήθεια, έχει νιώθει λίγο απελπισμένη σε αυτό το κομμάτι, μου βγαίνει και στα συναισθήματα λίγο, ίσως επηρεάζεται από αυτό. Αυτό που σκέφτεται είναι ότι θέλει να βγει, γιατί ξαναλέω, όσον αφορά τις σκέψεις, ότι προσπαθεί να βγει από ένα αρνητικό mindset και ένα αρνητικό μοτίβο σκέψεων και να απελευθερωθεί από αυτό, έτσι, να βγει από αυτό το... Μπορεί να σκέφτεται αρνητικά ενδεχομένως και προσπαθεί να βγει από αυτή την κατάσταση ή προσπαθεί επίσης να απελευθερωθεί και να ξεπεράσει εμπόδια όσον αφορά θέματα control, δηλαδή κάποιος μπορεί να τον ελέγχει στη δουλειά ή να έχει αρνητικό έλεγχο σε αυτό το κομμάτι. Είναι αρκετά απασχολημένο το μυαλό του, δηλαδή, με το εργασιακό, όπως βλέπετε. Είναι ολοφάνερο εδώ πέρα. Δηλαδή το μυαλό του είναι στο εργασιακό, είναι και σε εσάς λίγο, προσπαθεί να το ισορροπήσει, όμως το καλό είναι όσον αφορά τα συναισθήματά του ή τα συναισθήματά της προς εσάς. Πάρα πολύ καλά είναι, εντάξει, σε γενικές γραμμές είναι πάρα πολύ καλά με τον Άσο, τον Ace of Swords, Άσο σπαθί, συμβολίζει τη λογική, το πνεύμα, την επικοινωνία, κοιτάει προς τα πάνω. Εδώ βλέπουμε ότι έχει ξεκάθαρη, τελικά καταφέρνει να έχει ξεκάθαρη σκέψη όσον αφορά τα συναισθήματά του, γιατί αυτά λίγο αφορούσαν, η δουλειά του είναι λίγο που είπαμε, η δουλειά της είναι που μπαίνει στη μέση ενδεχομένως και έχουμε σκέψεις και τα λοιπά. Επίσης προσπαθεί να είναι το άτομο αυτό θετικό, να σκέφτεται θετικά όσο γίνεται και να βγαίνει από αρνητικές σκέψεις, πάρα πολύ καλό. Βλέπω ένα συγκροτημένο άτομο εδώ, παιδιά. Βλέπω ένα συγκροτημένο άτομο, επικοινωνείται πάρα πολύ καλά ή νιώθει, αν δεν υπάρχει επικοινωνία και απλά είναι ένα φλερτ, νιώθει ότι, καταλάβατε τι εννοώ, δεν είναι σχέση μακροχρόνια. Αν δεν είναι σχέση μακροχρόνια, εδώ μιλάμε ότι αυτό το άτομο του αρέσει πάρα πολύ να μιλάει μαζί σας, να κουβεντιάζει, έχετε ωραία επικοινωνία, νιώθει ότι μπορεί να είναι ο εαυτός της ή ο εαυτός του μαζί σας. Και δεν φοβάται να είναι ειλικρινής, δηλαδή είναι πολύ άνετος ή άνετη στην επικοινωνία μαζί σας. Και αυτό είναι πάρα πολύ καλό, έτσι, γιατί και το νοητικό κομμάτι παίζει πάρα πολύ σημαντικό ρόλο. Νιώθει σαν να του έχετε ή να της έχετε ανοίξει τα μάτια κατά κάποιο τρόπο. Τον βοηθάτε ή τη βοηθάτε αυτό το άτομο.
Πολύ καλή επικοινωνία λοιπόν. Το άλλο όμως που νιώθει λίγο το άτομο αυτό με το αστέρι ανάποδα, βλέπετε είναι κανονικά έτσι και μας έπεσε ανάποδα. Συγγνώμη. Δεν είναι το αστέρι ανάποδα, μπερδεύτηκα, είναι δεν το είδα καλά, είναι με τον κόσμο ανάποδα. Ωστόσο, όπως βλέπουμε εδώ με τον κόσμο ανάποδα, την τελευταία κάρτα της Μεγάλης Αρκάνας, αυτό που βλέπουμε είναι ότι ενδεχομένως το άτομο αυτό δυσκολεύεται αρκετά να κοιτάξει μπροστά και να προχωράει μπροστά, είναι λίγο φοβισμένο, είναι λίγο ακόμα, όχι τελείως, δεν έχει τελείως ξεφορτωθεί πράγματα από το παρελθόν, από παρελθοντικές σχέσεις εννοώ. Φαίνεται σαν να ακόμα κουβαλάει πράγματα, φορτία από προηγούμενη σχέση. Σαν να μην έχει ακόμα 100% γίνει θεραπευτή από προηγούμενη σχέση που ενδεχομένως έχει πληγωθεί. Κάτι του λείπει εδώ, φαίνεται ότι σαν κάτι να λείπει από τη μεταξύ σας σχέση. Κάτι του λείπει, έτσι λέει, έτσι φαίνεται, αυτό μου δείχνει, αυτό σκέφτεται, γιατί και τα συναισθήματα είπαμε, έτσι, αναλύουμε λίγο τώρα. Τι άλλο, ναι, ωστόσο όμως, δηλαδή έχει και αυτά τα συναισθήματα λίγο, ωστόσο όμως τα ξεπερνάει αυτά, φαίνεται να τα ξεπερνάει στο μέλλον. Είστε ένας καλός σύμβουλος για αυτόν ή για αυτήν. Σας είπα, έχετε πάρα πολύ καλή επικοινωνία και αυτό είναι πάρα πολύ θετικό. Νιώθει λες και τον έχετε ή την έχετε υπνοτίσει κατά κάποιο τρόπο, έτσι. Επηρεάζεται πάρα πολύ το άτομο αυτό. Είναι σαν να έχουν εγωιτευτεί τελείως από την ανεξαρτησία σας, το πνεύμα σας. Μπορούν να είναι αυτός τους σε αυτή τη σχέση. Γι' αυτό το λόγο ξαναβρίσκουν τον ενθουσιασμό, εκεί δηλαδή που ήταν λίγο πεσμένοι και ίσως κουβαλάνε πράγματα και αρνητικές σκέψεις από προηγούμενη σχέση, ξαναβρίσκουν σε αυτή τη σχέση τον ενθουσιασμό τους και νιώθουν χαρούμενοι με εσάς. Φαίνεται πολύ ξεκάθαρα με το 9 πεντάκτηνο, νιώθουν ότι τα έχουν όλα. Βλέπετε πόσο θετική είναι, νομίζω φαίνεται και από και από το σχέδιο, τα έχει όλα, σας θαυμάζει. Όσον αφορά τώρα τις προθέσεις. Αυτό που θα πρέπει να ξέρετε είναι ότι έχει πάρα πολύ καλές προθέσεις το άτομο. Αυτό μου το δείχνει εδώ με το Page of Wands, τον ακόλουθο της φωτιάς, των ράβδων. Βλέπετε τι ωραία κάρτα. Αυτό το άτομο προσπαθεί και κρατάει τη φλόγα, βλέπετε, τη σχέση σας. Τι άλλο θα να σας πω εδώ. Έχει πολύ καλά πράγματα στο μυαλό του για σας, σκέφτεται πολύ καλά πράγματα, θέλει να σας βοηθήσει. Είναι ενεργητικός, βλέπετε που είναι σε κίνηση, είναι ενεργητικό άτομο, είναι ενθουσιασμένος και είναι αισιόδοξος ή παύλα αισιόδοξη για αυτό που έχετε μεταξύ σας. Και αυτό το άτομο επίσης δουλεύει για αυτό που έχει στο μυαλό του, θέλει να δουλέψει δηλαδή για αυτό που υπάρχει μεταξύ σας ή που θέλει να αναπτυχθεί αν είναι ακόμα στην αρχή. Σας βλέπει πάρα πολύ θετικά. Επίσης, αυτό το άτομο ήξερε με το βασιλιά των πεντάκτηνων, ήξερε από την αρχή ότι ήθελε να είναι μαζί σας. Δεν υπάρχει καμία αμφιβολία γι' αυτό. Θέλει να είναι μαζί σας, ήθελε από την αρχή. Είναι λίγο ανυπόμονη. Ωστόσο, όπως σας είπα και πριν, θέλει αυτό που έχετε μεταξύ σας να δουλέψει, να προχωρήσει. Και μια άλλη πρόθεση, πράγμα που είναι στις προθέσεις του με τον υπότι πεντάκτηνον ανάποδο, είναι ότι προσπαθεί να βρει πράγματα μέσα στη σχέση που θα σας κάνουν να μην βαριέστε. Δηλαδή θέλει να φέρει ενθουσιασμό, εκπλήξεις. Αυτό που θέλει είναι να μην ρουτινιάσετε, θέλει να βγείτε από τη μονοτονία.
Το θέλει αυτό. Θέλει να κάνετε πράγματα μαζί, να βγείτε μαζί, να κάνετε... Οπότε πάρτε και εσείς δράση ανάλογη σε σχέση με αυτό που... Γιατί αυτό έχει στο μυαλό του. Βοηθήστε τον προς αυτό το κομμάτι. Γίνετε κι εσείς λίγο πιο αυθόρμητοι πολλές φορές ο ένας με τον άλλον. Εντάξει, θέλει να βγει, θέλει λίγο μια αλλαγή προς το να βγει από την μονοτονία, μόνο αυτό. Δηλαδή να είστε πιο αυθόρμητοι, να κάνετε πράγματα μαζί. Τώρα, όσον αφορά τι πρόκειται να συμβεί. Λοιπόν, ζώδια της γης και τα δύο, με τον Ιεροφάντη που αντιστοιχεί στο ζώδιο του Ταύρου. Εδώ μιλάμε για ένα άτομο το οποίο με ταυρίσια ενέργεια, μονογαμικό, παραδοσιακό, γάμος, παιδιά και τα λοιπά, έτσι, θέλει να σας κακομάθει, θέλει να σας φροντίσει. Επίσης έχει αρκετούς πνευματικούς λόγους, βλέπετε και τον Άσο Σπαθί, από τους οποίους έλκεται για σας, από την πνευματικότητά σας, ενδεχομένως τον εντυπωσιάζει πάρα πολύ ή την εντυπωσιάζει πάρα πολύ και έλκεται από αυτόν. Αυτό που έχει στο μυαλό του, αυτό που θέλει να γίνει είναι να σας προσέχει, είναι να νιώθετε ασφάλεια μαζί του ή μαζί της. Και σκέφτεται για μακροχρόνια. Δηλαδή αυτό το άτομο δεν είναι ένα άτομο, εδώ αυτό που βλέπω, που είναι για μία βραδιά ή 2 ή 3 κτλ. Σκέφτεται για μακροχρόνια σχέση. Και πάλι εδώ, με το βασιλιά των πεντάκτηνων, σοβαρή σχέση, μιλάμε για ένα παραδοσιακό τύπο ή τύπισσα προσωπικότητα, αντιστοιχεί με ιδιότητες του Παρθένου εδώ, δηλαδή οργανωτικός, θέλει να οργανώσει ή οργανωτική λίγο τη σχέση, λογική, φέρνει πολύ τη λογική, σταθερότητα, υπεύθυνος, είναι υπεύθυνος ή υπεύθυνη, όριμη. Έτσι, και προγραμματίζει, να ξέρετε, ακόμα και αν εσείς δεν το ξέρετε βασικά, ότι το άτομο προγραμματίζει πράγματα, οργανώνει πράγματα. Βλέπει μακροχρόνια δηλαδή, θέλει σταθερότητα. Εντάξει, πολύ ενέργεια Παρθένου και Ταύρου εδώ για το μέλλον. Θέλει κάτι σταθερό. Ενδεχομένως και μπορεί να μην το έχει κουβεντιάσει καθόλου. Αυτό είναι στο μυαλό του ή στο μυαλό της όμως, να ξέρετε. Γάμος, οικογένεια, σταθερότητα, εντάξει, οργάνωση επίσης. Πολύ ενέργεια, υγιεινή ενέργεια, έτσι, πρακτική, μεθοδική, οργανωτική. Για να δούμε τι θα ήθελε επίσης, αν έχουμε κάποιο μηνυματάκι. Love messages για την ομάδα 1 και να κλείσουμε. Παιδιά, τι γίνεται εδώ, θα πούνε αυτά. Δεν θέλουν να βγουν οι κάρτες. Σας παρακαλώ, βγείτε. Ευχαριστώ. Όταν είσαι ευγενικός, όλα γίνονται σε αυτή τη ζωή. Λοιπόν. Okay. Μηνυματάκια αγάπης για την ομάδα 1. Αυτή η κάρτα, να το, βγήκε από μόνο του. Νιώθω ότι μπορείς να δεις πολύ καλά μέσα μου. I feel like you can see right through me. Νιώθω ότι μπορείς να δεις βαθιά μέσα μου. Ότι μπορείς, σαν να μπορείς να με διαβάσεις, έτσι. Πολύ καλό αυτό. Τι άλλο θα ήθελε να πει σε ένα ανώτερο επίπεδο. Λέει, ελπίζω, I hope you haven't moved on. Ελπίζω να μην έχεις... Αυτό σημαίνει να μην έχεις μετακομίσει, αλλά μπορεί να εννοεί και να μην έχεις πάει σε κάτι άλλο. Εδώ, από ό,τι βλέπω φλερτ για την ομάδα 1. Ελπίζω να μην έχεις προχωρήσει σε κάτι άλλο. Να τον περιμένετε δηλαδή ή να την περιμένετε. Αυτό βλέπω. Άλλο ένα. Oh, I really want to kiss you. Λέει, θέλω πάρα πολύ να σε φιλήσω. Τέτοια πράγματα λοιπόν, ωραία, πολύ θετικά για την ομάδα 1.
Ελπίζω λίγο να σας έδωσα λίγο το στίγμα, το τι συμβαίνει για αυτόν ή για αυτήν που σας ενδιαφέρεται και με το τι άτομο έχετε να κάνετε. Σας φιλώ και πάω στην ομάδα 2. Ωραία, όσοι διαλέξατε την ομάδα 2 με τη φουξία καρδιά, πάμε να δούμε και με τις εθέριες, την εθέρια ενόραση. Πάμε να δούμε λίγο και για σας, σκέψεις, συναισθήματα, προθέσεις και τι πρόκειται να γίνει για το άτομο που μας ενδιαφέρει. Ας κάνω άλλο ένα. Σαν να μου φάνηκε ότι δεν το έκανα πολύ καλά. Ωραία. Σκέψεις του ατόμου που μας ενδιαφέρει. Τακ, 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 τακ. Μάλλον πρέπει να πάω λίγο πιο εδώ. Σκέψεις του ατόμου, συναισθήματα του ατόμου που μας ενδιαφέρει. Ομάδα 2. Ομάδα 2. Πρέπει να βγει αυτό μου φαίνεται. Έλα. Προθέσεις. Και short term και long term outcome. Τι θα συμβεί σύντομα και τι πιο μετά. Ας ανοίξω τις κάρτες μου. 6 of Cups, 6 των κυπέλων, πρώτη κάρτα. Τι είναι αυτό, 3 of Pentacles, ok, 3 πεντάκτηνα ανάποδα, βασιλιάς των ξυφών, θα βάλω αυτά λίγο εδώ, συναισθήματα, 9 of Swords, τι λέει, 9 of Swords, μάλιστα, Knight, αυτό είναι 9, έτσι, 9 και ο υπότης των σπαθιών και 8 of Cups. Αχ, το 2 μου είναι λίγο στεναχωρημένο. The Star, 3 of Swords και 4 of Cups και 6, ok, και 4 of Pentacles. Λοιπόν, ομάδα 2. Ομάδα 2 που ενδεχομένως έχετε πληγωθεί λίγο στο παρελθόν. Αυτό το μου μυρίζει αέρας λίγο εδώ υδροχοΐσιος λιγάκι, λίγο ζώδια του αέρα ενδεχομένως, νοσταλγία. Τι σκέφτεται, ποιες είναι οι σκέψεις του ατόμου. Πρώτη κάρτα. Νοσταλγία, αναμνήσεις. Αυτό το άτομο σκέφτεται πολύ το παρελθόν λιγάκι, Σκέφτεται, νοσταλγεί. Ωστόσο είναι σε επαφή με το φυσικό κόσμο, να ξέρετε. Δηλαδή μπορεί να το έχει πιάσει μια νοσταλγία για παρελθοντικές καταστάσεις. Σκέφτεται λίγο σαν να, ξέρετε, πολλές φορές κάνουμε απολογισμό του παρελθόντος ή παρελθοντικών σχέσεων. Ενδεχομένως να υπάρχει και μία σχέση που σαν να επιστρέφει, σαν να σκέφτεται ένα άτομο από το παρελθόν, σαν να έχει κολλήσει λίγο το μυαλό του σκεφτόμενος ή σκεφτόμενη το παρελθόν. Ενδεχομένως να έχει προβλήματα επίσης με την παιδική του ηλικία, είτε το ξέρει είτε όχι. Το βλέπω διαβάζοντας το υποσυνείδητο.
Ωστόσο, σκέφτεται για μια νέα σχέση, κάτι υπάρχει, ενδεχομένως, όπως σας είπα πριν, επιστρέφει κάτι από το παρελθόν. Αυτό το άτομο σκέφτεται πολύ το παρελθόν, φίλους, αγαπημένους, έχει πληγωθεί. Το άτομο αυτό, όπως βλέπετε με τα 3 πεντάκτηνα ανάποδα, έχει κόψει συνεργασία με άτομα από το παρελθόν, λόγω κάποιας διαμάχης και έλλειψης καλής επικοινωνίας. Δηλαδή δεν υπήρχε καλή επικοινωνία με άτομα ή συνεργάτες του από το παρελθόν. Φαίνεται το Three of Pentacles. Λοιπόν, ένιωθε το άτομο αυτό, γιατί γενικά το 2 είναι λίγο στεναχωρημένο, λίγο σκέφτεται ότι δεν υπήρχε σεβασμό και καλή άτομα σε παλιά συνεργασία που έχει κόψει με αυτά τα άτομα και ίσως αυτό σκέφτεται, δεν του έχουν συμπεριφερθεί πολύ καλά, έτσι λέει, έτσι σκέφτεται, έτσι νιώθει. Δεν υπήρχε, σαν να μην είχε αναγνωρίσει τη δουλειά του, αυτά που έκανε ή αυτά που προσέφερε, σαν να μην τον εκτιμούν, νιώθει αδικημένο δηλαδή. Γι' αυτό και έχει κόψει επικοινωνία με κάποια άτομα από το παρελθόν σε συνεργασία. Όλο αυτό του φέρνει με τον King of Swords, τον βασιλιά των σπαθιών, που έχει να κάνει με το νοητικό επίπεδο, του φέρνουν σύγχυση στη σκέψη. Αυτή έγινε στεναχωρημένο δηλαδή, αναπολύει, ξαναπάει πίσω, σας είπα, είναι λίγο το μυαλό του κολλημένο στο παρελθόν, είναι σκέψεις, έχει αυτές οι σκέψεις, γατούλη, φύγε σε παρακαλώ. Λοιπόν, η γάτα. Λοιπόν, πέρασε και η γάτα να πει ένα γεια. Λοιπόν, δεν έχει πνευματική διάβγεια, γιατί όλα αυτά λίγο έτσι τα αναμοχλεύει, είναι αναποφάσιστος, σαν να έρχεται κάτι από το παρελθόν, αλλά δεν ξέρει τι να κάνει, γιατί έχει στεναχωρηθεί, νιώθει αδικημένο, ότι τον έχουν αφήσει στην απέξω ενδεχομένως, ότι δεν το σεβόντουσαν, ότι δεν το εκτιμήθηκε όσο θα έπρεπε. Επίσης μπορεί να υπάρχουν, παιδιά, θέματα υγείας σε αυτό το άτομο. Έτσι, αυτό το άτομο είναι πολύ προβληματισμένο στην ομάδα 2. Με το 9 των σπαθιών επίσης ανάποδα. Αν πρόκειται για κάτι που έρχεται είτε από το παρελθόν, είτε για μια καινούρια γνωριμία μαζί σας, ενδεχομένως για αυτόν που ρωτάτε, αυτό το άτομο, επειδή έχει στεναχωρηθεί, βλέπετε, στο παρελθόν αρκετά, και γι' αυτό υπάρχει μία έλλειψη πνευματικής διάβγειας, γιατί λόγω της στεναχώριας και προβλημάτων από το παρελθόν είναι στη διαδικασία ανάρρωσης, στο να το ξεπεράσει. Νιώθει ότι κουβαλάει, σαν να κουβαλάνε όλο τον κόσμο στις πλάτες τους. Είναι υπεύθυνο άτομο, έτσι, συναισθηματικό. Νιώθω ότι κουβαλάει όλο το βάρος του κόσμου στην πλάτη τους, ότι και αυτό δεν τους αξίζει, αυτό το πράγμα. Ωστόσο όμως είναι έτοιμοι και ανοιχτοί να λάβουν βοήθεια, είτε και από εσάς είτε και από άλλους. Θέλουν να ανοίξουν, είναι διατεθειμένοι να ανοίξουν ανοιχτή επικοινωνία με εσάς και με τους άλλους, είναι πιο ανοιχτοί δηλαδή από ό,τι ήταν στο παρελθόν. Νιώθουν ότι μπορούν να είναι ειλικρινείς μαζί σας. Έχουν περάσει πάρα πολύ πόνο από το παρελθόν. Κάποιος τους έχει αδικήσει, κάποιος τους έχει στεναχωρήσει, το βλέπετε κιόλας, είναι λίγο οι κάρτες μας εδώ. Έχει συναισθηματικό βάρος πάρα πολύ και είναι έτοιμο αυτό να το μοιραστεί και να το επικοινωνήσει με εσάς. Λόγω όλων αυτών των γεγονότων του έχει βγει μια επιθετικότητα του ατόμου αυτού, παιδιά. Και έχει πάθει λίγο αυτό που λέμε control freak. Προσπαθεί να ελέγξει τα πάντα, έχει στεναχωρηθεί από το παρελθόν. Έχει ανάγκη πάρα πολύ, θέλει να είναι σωστός ή σωστή σε αυτή τη φάση. Οπότε έχει συγκεντρωθεί αυτή τη στιγμή στον εαυτό μου. Στον εαυτό του. Έχει ανάγκη να είναι σωστό. Αυτή τη στιγμή, ενώ είναι έτοιμη να επικοινωνήσει μαζί σας και να μοιραστεί
τη στεναχώρια του, έτσι, τα βάρη του, να σας ανοιχτεί. Είναι πολύ συγκεντρωμένο στον εαυτό του. Εσάς δεν μπορεί αυτή τη στιγμή να σας ακούσει. Γιατί ακόμα ξεπερνάει καταστάσεις από το παρελθόν. Επίσης, να ξέρετε ότι είναι πάρα πολύ νευριασμένος από προηγούμενη σχέση για το πώς έχει τελειώσει. Αν αφορά εσάς, τότε είναι νευριασμένος και με εσάς, αν μιλάμε για πρώην. Επίσης, αυτό που νιώθει είναι ότι αυτή τη στιγμή δεν παίρνει αυτό που θέλει. Θέλουν πιο πολλά από ό,τι εσείς μπορούν να τους δώσετε. Έτσι, δύσκολη κατάσταση στην ομάδα 2. Θέλει πιο πολλά από ό,τι εσείς μπορείτε να τους δώσετε. Έχουν επίσης, ενώ θέλουν να επικοινωνήσουν, έχουν δυσκολία να επικοινωνήσουν τις ανάγκες τους. Νιώθουν ότι βασικά αυτό που νιώθουν είναι φόβο, φοβούνται να προχωρήσουν, παιδιά. Είναι απογοητευμένοι από προηγούμενη σχέση. Αν εσείς ήσταν η προηγούμενη σχέση και ξαναγυρνάτε, το άτομο είναι πολύ σκεπτικό. Είναι λίγο, έχουν κολλήσει, να ξέρετε, λίγο η ενέργειά τους μου δείχνει εδώ ότι είναι, δεν μπορούν να προχωρήσουν, έχουν κολλήσει στο παρελθόν, προσπαθούν να κάνουν πράγματα, να το ξεπεράσουν όμως, δηλαδή δεν είναι ότι το καταλαβαίνουν, δεν μένουν με σταυρωμένα τα χέρια, προσπαθούν, έτσι. Προσπαθεί επίσης αυτό το άτομο να ξεπεράσει τη στεναχώρια, ποιες είναι οι προθέσεις τους, έτσι, να ξεπεράσει όλο αυτό, ενδεχομένως μπορεί να αναζητούν βοήθεια, και από εσάς ή από κάποιο άτομο πιο εξειδικευμένο. Βλέπω ότι είναι στη διαδικασία να το ξεπεράσουν. Το άτομο ένιωθε πάρα πολύ απελπισία αυτό, ότι δεν το εκτιμούν, ότι δεν το αγαπάνε, ότι δεν είναι άξιο να αγαπηθεί, έτσι. Ενδεχομένως χαμηλή αυτοεπεποίθηση, πληγωμένο από το παρελθόν και που το δείχνει εδώ, το ξεπερνάει, είναι έτοιμο για θεραπεία, δηλαδή να θεραπεύσει όλο αυτό το πόνο, αλλά να ξέρετε, αν εσείς ενδιαφέρεστε για αυτό το άτομο, είναι ακόμα στη διαδικασία ανάρρωσης, εντάξει, οπότε θέλω λίγο την προσοχή σας, είναι ακόμα σε διαδικασία ανάρρωσης και το βλέπουμε και από το Six of Swords, που είναι 6 των σπαθιών ανάποδα, έχει δυσκολία να προχωρήσει, έχει δυσκολία, θέλει να μιλήσει, έχει δυσκολία να ανοιχτεί συναισθηματικά, έτσι, θέλει αλλά δυσκολεύεται πάρα πολύ, θέλει χρόνο δηλαδή να αναρρώσει, είτε από θέματα του παρελθόντος, εγώ νομίζω ότι είναι και τα δύο, θέματα του παρελθόντος στην παιδική ηλικία, αλλά και έχει πληγωθεί από άλλες συνεργασίες, άλλη σχέση, κουβαλάει δηλαδή ακόμα βάρος, το ξέρει, ευτυχώς είμαστε στη διαδικασία που το αναγνωρίζει, προσπαθεί να κάνει κάτι γι' αυτό. Σκέφτεται υπερβολικά, να ξέρετε, είναι αυτό που αναλύω τα πάντα, σκέφτομαι υπερβολικά, οπότε ενώ θέλει, υπάρχουν προβλήματα λιγάκι στην επικοινωνία. Αν μιλάμε για μία πιθανή σχέση, εσείς βλέπετε το άτομο, αναρωτιέστε αν πάει κάπου, αυτή τη στιγμή δεν πάει κάπου. Τουλάχιστον δεν το βλέπω σύντομα, σε σύντομο χρονικό διάστημα να πηγαίνει κάπου, γιατί αυτό το άτομο ακόμα αναλύει, αναμοχλεύει, επεξεργάζεται, αναρρώνει από προηγούμενες καταστάσεις. Ωστόσο, το άτομο αυτό ενδεχομένως, αυτό που εσείς που πρέπει να δουλέψει και σαν συμβουλή το βλέπω για μακροχρόνια, είναι να είναι λιγότερο κτητικό. Εντάξει, όταν έχει πληγωθεί και τα λοιπά από προηγούμενη σχέση και τα λοιπά, ενδεχομένως να ήταν κτητικό, προσπαθεί να το ξεπεράσει, προσπαθεί να είναι λιγότερο κτητικό πάνω σε άτομα και καταστάσεις. Και αν εσείς αυτό το άτομο μιλάτε και είστε φίλοι, αν έχουμε αυτή την περίπτωση που είστε φίλοι με αυτό το άτομο αλλά το βλέπετε και ερωτικά, να ξέρετε ότι αυτό σίγουρα θα προχωρήσει σε κάτι παραπάνω. Εντάξει, αλλά για να γίνει αυτό προσπαθήστε να μην είστε κτητικοί. Εντάξει. Με λίγα λόγια, για όποια και να είναι η περίπτωση, θέλει λίγο υπομονή στην ομάδα 2, εντάξει, γιατί το άτομο έχει περάσει αρκετά δύσκολα στο παρελθόν και είναι στην κατάσταση
ανάρρωσης. Λοιπόν, επίσης έχει πολλά πράγματα να δουλέψει με τον εαυτό του, μηνυματάκια από το άτομο, πάντοτε μηνυματάκια, τι θα ήθελε να πει και να επικοινωνήσει. Παιδιά, είναι δύσκολη επικοινωνία πολλές φορές, ούτε και εμείς οι ίδιοι, ειδικά στα συναισθήματα, στο συναισθηματικό κόσμο και με άτομα που είναι πιο συναισθηματικά, δεν το έχουν όλοι, έτσι, άλλα θες να πεις, άλλα λες. Έχει συμβεί σε όλους, θέλει λίγο δουλίτσα και δεν έχουμε χρόνο στις μέρες μας, έτσι, να αφιερώσουμε στον εαυτό μας με τις δουλειές και τα λοιπά. Τι μπορεί να θέλει να σας πει? Δύο κάρτες. Οκ, το είδα εγώ το υδροχοΐσιο. Ωραία. Αυτό που του αρέσει πάρα πολύ, λοιπόν, μιλάμε για ένα άτομο εγκεφαλικό εδώ. Δεν ξέρω αν το πιάνετε λίγο, το vibe, εγώ το πιάνω. Λέει ότι είσαι τόσο, βρίσκει την νοημοσύνη σας πάρα πολύ hot, πολύ, your intelligence is so hot. Σας θαυμάζει πάρα πολύ για το μυαλό σας, του αρέσει πάρα πολύ το μυαλό σας. Θέλω να περνάω μαζί σου χρόνο. Εντάξει, γιατί το γεγονός ότι μπορεί να είναι, κάναμε την ενδοσκόπηση, τη βαθιά, δεν σημαίνει ότι δεν ενδιαφέρεται, έτσι. Εγώ σας λέω τι προβλήματα μπορεί να υπάρχουν και τι πρέπει να δουλευτεί. I love your sense of humor. Επίσης, του αρέσει είναι εγκεφαλικό άτομο, έτσι ξεκάθαρα. Μου αρέσει πάρα πολύ το χιούμορ, γελάει πάρα πολύ μαζί σας. Γι' αυτό κιόλας του κάνετε πάρα πολύ καλό η παρέα, η επικοινωνία μαζί σας, έτσι. Του αρέσει πολύ το χιούμορ σας. Λοιπόν, αυτά για την ομάδα 2. Ελπίζω να μπήκατε λίγο πιο βαθιά και να καταλάβατε τι συμβαίνει με το άτομο που σας ενδιαφέρει και προχωράω στην ομάδα 3. Όσοι διαλέξατε την ομάδα 3, την πράσινη καρδιά, τι θέλει το άτομο, τι σκέφτεται, αναλυτικό λοιπόν άνοιγμα εδώ για το τι σκέφτεται, ποια είναι τα συναισθήματα και οι προθέσεις του ατόμου που σας ενδιαφέρει. Λοιπόν, πάμε λίγο και για το 3. Σκέψεις, συναισθήματα, προθέσεις για την ομάδα 3. Συναισθήματα, προθέσεις, τι θα συμβεί στο κοντινό μέλλον και τι θα συμβεί πιο μετά. Page of Pentacles, Reverse, ακόλουθο στον πεντάκτηνο ανάποδα, ο ερημίτης, 3 των ράβδων, λοιπόν, ok, 5 σπαθιά ανάποδα, The Lovers, οι εραστές ανάποδα, 7 πεντάκτηνα ανάποδα, 6 πεντάκτηνα κανονικά στην ευθεία, ο τροχός της τύχης και 3 σπαθιά ανάποδα, βασίλισσα το πεντάκτηνα ανάποδα και
βασίλισσα των σπαθιών ανάποδα. Λοιπόν, παιδιά, για της ομάδας 3, οι ενδιαφερόμενοι που έχουν διαλέξει, αυτοί που έχετε διαλέξει λοιπόν, παιδιά, την ομάδα 3, τι βλέπουμε εδώ? Τι βλέπουμε σε αυτήν εδώ την ομάδα σε σχέση με το άτομο που σας ενδιαφέρει? Λοιπόν, το άτομο που σας ενδιαφέρει, αυτό που σκέφτεται, λοιπόν πολύ σκεφτόμαστε τα οικονομικά τελευταία, έτσι, και αυτός σκέφτεται τα οικονομικά του, τα οποία δεν φαίνεται να είναι και πολύ σταθερά, είναι στεναχωρημένος με τα οικονομικά του, γιατί από ό,τι φαίνεται αυτό που καταλαβαίνει, που έχει συνειδητοποιήσει, ότι είναι μάλλον λίγο ανεύθυνος και σπάταλος, δηλαδή δεν κάνει καλή διαχείριση, δηλαδή τον προβληματίζει το οικονομικό, ξέρει ότι δεν κάνει και την καλύτερη διαχείριση. Γι' αυτό το λόγο με τον ερημίτη βλέπουμε εδώ ότι το άτομο στρέφεται προς τα μέσα, προς τον εαυτό του, όχι ότι κλείνεται, έτσι, απλά ψάχνει εσωτερική καθοδήγηση, προσπαθεί επίσης να μάθει τον εαυτό του, γιατί έχει προβληματιστεί, να ακούσει την εσωτερική του φωνή, δηλαδή πώς μπορεί ενδεχομένως και για τα οικονομικά αλλά και για την κατάσταση, τον έχει προβληματίσει και το οικονομικό αλλά και η κατάσταση μεταξύ σας. Αυτό το άτομο, να ξέρετε, είναι έτοιμο να ξεκινήσει κάτι καινούριο. Όπως βλέπουμε και με το 3 των ράβδων, ετοιμάζεται να ξεκινήσει κάτι καινούριο. Το άτομο αυτό ετοιμάζεται και πλανάρει να ξεκινήσει κάτι καινούριο, κοιτάζει το μέλλον, δεν κοιτάζει πίσω όπως άλλοι, κοιτάζει το μέλλον. Όπως λέγαμε, σκέφτεται μακροπρόθεσμα, κοιτάει μπροστά, πλανάρει την επιτυχία του. Μάλλον εδώ βλέπουμε ότι το άτομο ενδεχομένως, επειδή βλέπει ότι είναι και αρκετά σπάταλο, προσπαθεί να βρει τρόπους να πλανάρει την επιτυχία του, να έχει περισσότερο οικονομικό όφελος. Είναι σε μία αποστολή, βλέπουμε αυτό το άτομο εδώ. Το άτομο που σας ενδιαφέρει είναι σε αποστολή, ενδεχομένως πάει κάποιο ταξίδι, σκέφτεται επίσης να φύγει και στο εξωτερικό, πολύ πιθανόν. Έχει τέτοιες σκέψεις, να φύγει στο εξωτερικό, να κυνηγήσει τα όνειρά του. Αυτό βλέπω εδώ. Κάτι πλανάρει, ενδεχομένως, σας ξαναλέω, μπορεί και να φύγει. Τώρα, όσον αφορά τα συναισθήματα, είναι πάρα πολύ, το άτομο αυτό με το 5 των σπαθιών ανάποδα είναι πάρα πολύ νευριασμένο και αγχωμένο. Τα πράγματα δεν πάνε πολύ καλά για αυτόν. Αυτό που θέλει είναι ότι και σκέφτεται και νιώθει ότι χρειάζεται να είναι πάντα σωστός. Υπάρχει πολλή ένταση στον αέρα και δεν είναι πολύ καλή περίοδος για επικοινωνία αυτή τη στιγμή. Δεν υπάρχει πολλή αρμονία μεταξύ σας για το άτομο που σας ενδιαφέρει και ενδεχομένως τα πράγματα δεν είναι το ίδιο και για τους δύο, δεν νιώθετε ακριβώς το ίδιο. Έχει συναισθήματα, αλλά ενδεχομένως ένας από τους δύο να έχει περισσότερα συναισθήματα από τον άλλον. Γι' αυτό υπάρχει μια ανισορροπία μεταξύ σας και αυτό ενδεχομένως σε κάποιους από εσάς να δημιουργεί ανασφάλεια και απογοήτευση. Επίσης το άτομο, επειδή ενδεχομένως στο παρελθόν την έχει πατήσει που λέμε, φοβάται να ξαναπληγωθεί. Αν μιλάμε για κάποιον πρώην, αν η περίπτωση είναι για κάποιον πρώην, να ξέρω ότι ενδεχομένως φοβάται, βλέπω πολύ πιθανό να φοβάται να ξαναγυρίσει, θέλει, αλλά δεν θέλει να ξαναπληγωθεί. Είναι επίσης, αν μιλάμε για μελλοντική σχέση, είναι ανυπόμονος ή για αυτά που θέλει να κάνει, αυτά που πλανάρει, ανυπόμονος, απογοητευμένος και έχει εξουθενωθεί από αν έχετε σχέση μεταξύ σας ή από αυτή τη σχέση ή από προηγούμενη σχέση. Είναι αρκετά προβληματισμένο το άτομο αυτό, να ξέρετε. Ωστόσο, βλέπουμε για τις προθέσεις του κάτω, εδώ, με το 6 των πεντάκτηνων, τον τροχό της τύχης και το 3 πεντάκτηνο ανάποδα, βλέπουμε ότι ναι, σκέφτεται τα οικονομικά του που δεν είναι σταθερά, θέλει να σταθεροποιήσει τα οικονομικά του, χαλάει πάρα πολλά. Παιδιά, το άτομο αυτό είναι που λέμε πολύ ανοιχτοχέρης, είναι γενναιόδωρος, πάρα πολύ
είναι με τους άλλους γενναιόδωρους, θέλει να σας υποστηρίξει. Γι' αυτό ενδεχομένως να γίνονται όλα αυτά. Το άτομο θέλει πάρα πολύ να σας υποστηρίξει, θέλει επίσης, είναι ανυπόμονος και θέλει πάρα πολύ, αν δεν υπάρχει δεσμός, θέλει να γίνει κάτι μεταξύ σας, εντάξει, ή αν υπάρχει ήδη κάτι, θέλει να γίνει πιο δυνατό. Είναι πολύ γενναιόδωρος, σας εμπιστεύεται, θέλει να σας ανοιχτεί επίσης. Θέλει να σας μάθει, αν μιλάμε για καινούρια σχέση, επίσης η πρόθεσή του είναι ότι θέλει να σας μάθει καλύτερα και είναι έτοιμος, παιδιά, είναι έτοιμος να κάνει δουλειά με τον εαυτό του. Είναι έτοιμος, αν έχει κάνει κάποια βλακεία στο παρελθόν ή αν σας έχει στεναχωρήσει, να φτιάξει τα πράγματα. Επίσης, αν έχει προβλήματα από προηγούμενες σχέσεις ή οικονομικά, οτιδήποτε, είναι σε φάση που θέλει να αντιμετωπίσει την κατάσταση και να φτιάξει τα πράγματα. Επίσης, αν έχει στεναχωρηθεί από εσάς ή κάποιον άλλο στο παρελθόν, να ξέρετε ότι είναι έτοιμος να συγχωρήσει το άτομο, έχει συγχωρήσει το άτομο και να προχωρήσει παραπέρα. Τώρα, όσον αφορά για το πιθανό τι πρόκειται να συμβεί μεταξύ σας, εδώ θέλω πάρα πολύ προσοχή, θέλω να μου προσέξετε πάρα πολύ. Έχουμε τη Βασίλισσα, τον Πεντάκτηνο, όπως σας έλεγα πριν, λοιπόν, με τη Βασίλισσα των Πεντάκτηνων και τη Βασίλισσα των Σπαθιών εδώ, ως πιθανό, ως τι πρόκειται να συμβεί, ως πιθανό outcome, λοιπόν, εδώ πέρα. Εδώ θέλω την προσοχή σας λίγο, γιατί εδώ μου είστε πάρα πολύ, αυτό που θέλω να σας πω είναι να μην είστε τόσο προσκολλημένοι στον υλικό κόσμο. Μου είστε πάρα πολύ προσκολλισμένοι στον υλικό κόσμο, δεν έχετε πολύ, θα πρέπει να προσέξετε να είστε πιο σταθεροί στο συναισθηματικό κομμάτι. Πρέπει επίσης να προσέξετε τη σχέση σας με το χρήμα και την πολυτέλεια. Ενδεχομένως δεν είναι πολύ ισορροπημένη αυτή η σχέση, δείτε το λίγο. Μπορεί να είστε, προσέξτε τον εγωισμό στη σχέση, γιατί αυτό μπορεί να την καταστρέψει, να μην μου είστε εγωιστές. Και να μην βιάζεστε, θα ήθελα επίσης, επειδή βλέπω να βιάζεστε λίγο για να είστε σε σχέση με το άτομο αυτό θέλει, αλλά εσείς δεν πρέπει να βιάζεστε. Γιατί αυτό δεν είναι καλός παράγοντας. Επίσης, την κτητικότητά σας και μην είστε αιμονικοί. Έτσι, προσοχή, μην ξεφύγει και η ισορροπία, πρέπει να κρατάτε τις ισορροπίες αν θέλετε να συνεχιστεί η σχέση. Οπότε εδώ θέλω την προσοχή σας και εδώ. Γιατί, ορίστε, αυτή εδώ η κατάσταση, αν είστε κτητικοί, αν έχετε αιμονή, εάν βιάζεστε, θα σας οδηγήσει σίγουρα σε διαμάχη και παγωμάρα μεταξύ σας. Θέλω να ισορροπήσετε και να διαχειριστείτε τα συναισθήματά σας καλύτερα. Γιατί αυτό, αν δεν το κάνετε, δεν το βλέπω να προχωράει, να ξέρετε, έτσι. Θα υπάρχει παγωμάρα, όπως σας είπα, και δεν θα είναι ισορροπημένο. Οπότε, να μην μου είστε εγωιστές, δείτε λίγο τα συναισθήματά σας, ισορροπήστε τα, διαλογιστείτε, να είστε υπομονετικοί και να μην μου είστε πάρα πολύ εγωιστές και αιμονικοί, σας παρακαλώ, γιατί αυτό αμέσως δείχνει ότι θα μπορεί να είναι ένας πιθανός λόγος να διαλυθεί η σχέση. Αυτά για το 3 όσον αφορά τις κάρτες μας, και θα ήθελα να δω και λίγο τα μηνύματα που έχει να σας πει το άτομο που σας ενδιαφέρει. Οπότε προσοχή, παιδιά, εδώ, έτσι. Υπάρχει το συναίσθημα, αλλά θέλω να δείτε λίγο τα σημεία που σας είπα.
Υπάρχει διάθεση, υπάρχει το συναίσθημα, ανισορροπία είναι το ζητούμενο εδώ. Να μην χάσετε τις ισορροπίες σας. Πρέπει να είναι ο στόχος σας. Όπα, έχει βγει εδώ. Όχι, δεν είναι αυτή που... Συγγνώμη. Λοιπόν, ξανά πάμε. Τι θέλει να σας πει. Έχουν βγει τώρα. Θα πάρω την πρώτη που βγήκε. Τη δεύτερη. Και πάμε και για να έρθει τρίτη. Πετάχτηκε. Μάλιστα, να το. Δεν το πιστεύω. Ωραία. Όταν είμαι γύρω σου, νιώθω νευρικός, νευρική. Η νευρικότητα που λέμε, ότι το άτομο είναι και νευρικό. Κάποιος, παιδιά, είναι obsessed. Έχει αιμονή. I'm obsessed with you. Έχει αιμονή με εσάς. Σας σκέφτεται συνέχεια. Επίσης, δίνω πάρα πολύ σημασία στο τι λένε οι άλλοι. Αυτό δεν θα έπρεπε, αυτό πρέπει να το δείτε. Αυτά λοιπόν, παιδιά, και για την ομάδα 3. Ελπίζω να είδατε τα σημεία που πρέπει να διορθωθούν και για να αποτρέψουμε πιθανόν χωρισμούς και διαμάχες. Σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε το βίντεο. Ελπίζω να σας έδωσα έτσι μια καλύτερη εικόνα της κατάστασης και να σας βοήθησα, και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Καλή συνέχεια. Γεια σας.